Ο Τόμι και ο Μάικ είναι καλύτεροι φίλοι. Πηγαίνουν στο δημοτικό σχολείο στην ίδια τάξη και μένουν στις ίδιες γειτονιές. Σήμερα, όπως πάντα, πάνε σχολείο. Η μέρα είναι ηλιόλουστη φτιάχνοντάς τους σε εξαιρετική διάθεση. Δεν μπορούν να περιμένουν να συναντήσουν τους φίλους τους. Το πρώτο μάθημα σήμερα είναι η τέχνη, που τους αρέσει πολύ. Περπατούν βιαστικά, μη θέλοντας να αργήσουν, γελώντας και πηδώντας πάνω από λακκούβες. «Τόμι, ας πάμε πιο γρήγορα, δεν θέλω να αργήσω για το μάθημα της τέχνης». «Ετοίμασες την εργασία σου, σχεδόν το ξέχασα αλλά ευτυχώς μου το θύμισε η μαμά μου. Πέρασα όλο το βράδυ σε αυτό». Ζωγράφισα μια φωτογραφία του αγαπημένου μου ζώου, η αδερφή μου με βοήθησε, και εσύ, τι ζωγράφισες? Τα αγόρια γελούν και μιλούν χαρούμενα για τα μαθήματα ενώ περπατούν προς το σχολείο. Το σχολείο φαίνεται στο βάθος. Δεν απομένει πολύς χρόνος για την έναρξη των μαθημάτων. Καθώς τα αγόρια περπατούν στο δρόμο προς το σχολείο, κάτι περίεργο τραβά την προσοχή τους. Ακούνε ένα δυνατό κλάμα που προέρχεται από ένα αδύνατο και βρώμικο κουτάβι. Είναι ένας μεικτός σκύλος που κλαψουρίζει από στενοχώρια. Παρατηρούν δύο μεγαλύτερα παιδιά που δεν γνωρίζουν, τα οποία είναι κακά με το μικρό σκυλάκι, κοροϊδεύοντας το. Ο Τόμι και ο Μάικ ακούνε τις κραυγές των αγοριών. «Κοίτα πόσο άσχημος είναι. Βρώμικο και άσχημο. Κοίτα πόσο αδύνατη, χαχαχα». Ο Τόμι και ο Μάικ ακούνε χλευαστικά γέλια και κοροϊδία από το άλλο αγόρι καθώς αυτός απομακρύνει τον σκύλο. Το χαμόγελο χάνεται από τα πρόσωπά τους. Παρακολουθούν με ανησυχία την όλη κατάσταση. Ο Μάικ σκέφτεται, τι πρέπει να κάνω. Ο Τόμι κοιτάζει το ρολόι του, έχουν 5 λεπτά μέχρι να ξεκινήσει το μάθημα. «Μάικ, θα αργήσουμε στο μάθημα, πάμε τώρα», λέει ο Τόμι. Υπάρχει θλίψη στο πρόσωπο του Μάικ. Στέκεται ακίνητος και παρακολουθεί τη συμπεριφορά των αγοριών. Και ξαφνικά, το κουτάβι τρέχει προς το μέρος του, πετάει και τρίζει. Οι έφηβοι γελούν και δείχνουν με το δάχτυλο τον Μάικ. «Ο σκύλος πεινάει, πρέπει να τον ταΐσουμε», λέει ο Μάικ και χαϊδεύει τον σκύλο. Ένα χαμόγελο εμφανίζεται στο πρόσωπό του. Το κουτάβι γαυγίζει χαρούμενα. Ο Μάικ σκέφτεται, αν ήμουν κουτάβι, θα περίμενα κάποιος να με ταΐσει. Οι έφηβοι απομακρύνονται και χάνονται στο βάθος. Ο Μάικ χαϊδεύει τον σκύλο ενώ ο Τόμι κοιτάζει ξανά το ρολόι του, με το πρόσωπό του ανήσυχο. «Θα αργήσουμε». Ο Τόμι φωνάζει στον Μάικ. Ο Μάικ συνεχίζει να χαϊδεύει τον σκύλο αλλά δεν φαίνεται να ακούει τον Τόμι. «Θα προτιμούσα να μην αργήσω, αλλά μπορείς να κάνεις όμιγρον με τόνο, τι θέλεις», λέει, ο Τόμι. Γυρίζει και βαδίζει βιαστικά προς το σχολείο. Ο Μάικ μένει με το κουτάβι, βλέποντας τον Τόμι να απομακρύνεται. Ο Μάικ παρατηρεί τα συναισθήματά του. Νιώθει μπερδεμένος. Ο Μάικ παίρνει το σακίδιό του. Το βάζει σε ένα παγκάκι στο πεζοδρόμιο και βγάζει ένα σάντουιτς. «Πεινάς, σκυλάκι?» Ο Μάικ κοιτάζει με θλίψη τον Τόμι καθώς απομακρύνεται. Στο βάθος βλέπει επίσης εφήβους, μια ηλικιωμένη κυρία και μερικά παιδιά κοντά στο σχολείο. Ο σκύλος πηδά στο σάντουιτς και κουνάει χαρούμενος την ουρά του. «Τι πρέπει να κάνω?» σκέφτεται ο Μάικ. «Να δώσω το σάντουιτς μου στο κουτάβι, να το μοιραστώ ή να αφήσω το κουτάβι εδώ και να πιάσω την τάξη?» Η ιστορία δεν έχει τελειώσει ακόμα. Ας μιλήσουμε για την υπόλοιπη ιστορία. Αν ήσουν στη θέση του Μάικ, τι θα έκανες?